Από εκεί και πέρα, αυτό που θα πρέπει να σημειώσουμε τώρα είναι αυτό στην εφαρμογή πάνω στην παραγωγή και στην ανάδειξή του στην αυτοκινητοβιομηχανία, τι ωφέλη μπορεί να έχει ως προς ένα αυτοκίνητο που παράγεται σε μαζικότητα. Δηλαδή, ναι, έχει κάποια πλεονεκτήματα ως προς το κόστος παραγωγής. Έχουμε Αυτά λίγο να μας πείτε. Ναι, έχουμε σοβαρή Γιατί για να έχουν ενδιαφέρον οι Κινέζοι, θα πει ακριβώς. ότι κάτι είδαν οι Κινέζοι. Οι Κινέζοι. Ακριβώς, ναι. Έχουμε σοβαρές επιπτώσεις όσο αφορά τη μείωση του κόστους, κυρίως επειδή χρησιμοποιούμε τα ίδια υποσυστήματα περισσότερο της μιας φοράς στην δημιουργία ενός πλαισίου και μπορούμε να δημιουργήσουμε, να δομήσουμε αντίστοιχα πλαίσια οχημάτων χρησιμοποιώντας τα ίδια υποσυστήματα. Δηλαδή το ίδιο στοιχείο αναρτήσεως πολλές φορές, μια φορά για δημιουργία ενός οχήματος, ενός πλαισίου, και το ίδιο στοιχείο αναρτήσεως χρησιμοποιείται σε παραγωγή πολλών οικογενειών συναφών οχημάτων. Οπότε ουσιαστικά φτιάχνουμε μια φορά ένα στοιχείο αναρτήσεως και το χρησιμοποιούμε. Μπορούμε να πούμε κάποια αναλογία με οικονομίας μεγέθους, εφαρμόζοντας μια βιομηχανία τελείως χοντρικά, θα δαπανίσει 1/3 λιγότερα χρήματα προκειμένου να αναπτύξει μια σειρά από μοντέλα που έχουν βάσει το παραμετρικό σασί. 1/5 έχει να κάνει με τα μεγέθη που θα παραχθούν, σαφώς. Σαφώς.